Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα την τροποποίηση της πρώτης απόφασης του Δημάρχου, στην οποία η πενταμελής Επιτροπή Παρακολούθησης του Προγράμματος Διαχείρισης Αδέσποτων Ζώων πλέον είναι από τα εξής άτομα. Από δύο μέλη του Πολιτιστικού Φιλοζωικού Συλλόγου Τρίπολης, η κυρία Κροκιδά Φραντζέσκα και η κυρία Δερφάκη Ιωάννα, με αναπληρωματικά αυτών της Αγγελοπούλου Αγγελική και Μακρύ Σταυρούλα. Εδώ παρευρίσκονται τώρα από το Πολιτιστικό Φιλοζωικό Σύλλογο η κυρία Κροκιδά Φραντζέσκα και η αναπληρώτρια της κυρίας Δελφάκης, η κυρία Μακρύ Σταυρούλα. Από την κτηνίατρο, κυρία Κοτσάκου Ιωάννα, η οποία βρίσκεται παρούσα. Από τον Αντιδήμαρχο Τρίπολης, κύριο Σταματόπουλο Δημήτριο, εγώ, και από την υπάλληλο του Δήμου, Ψημάρνη Παναγιώτα, η οποία βρίσκεται παρούσα. Εφόσον έχουμε απαρτία, μπορούμε να ξεκινήσουμε την συνεδρίαση, να το πούμε έτσι. Το θέμα είναι η διαχείριση των αδέσποτων ζώων στο Δήμο μας. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, υπάρχει μεγάλο θέμα με τα δέσποτα, όλοι το γνωρίζουμε και όλοι πρέπει να βοηθήσουμε σε αυτό το τομέα. Εγώ από πλευράς μου και η προϊστάμενη του τμήματος να μιλήσει καλύτερα προϊστάμενη το τι κάνει ο Δήμος αυτή τη στιγμή για τα δέσποτα ζώα. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο πρόγραμμα, δηλαδή ξεκινάμε τη σύμβαση που έχουμε κάνει με τους 4 κτηνιάτρους του νομού για να διαχειριστούν πλέον το πρόβλημα των αδέσποτων ζώων συντροφιάς. Οι κτηνίατροι είναι γνωστά τώρα τα 4 ονόματα, οι 4 κτηνίατροι του Δήμου μας. Επιπλέον θα κάνουν αίματος για λεϊσμάνια, αίματος για ρηλυχίωση. Θα τα πει καλύτερα η κυρία Κοτσάκου, είναι κτηνίατρος, μην παίρνω το πρόγραμμα της κυρίας Κοτσάκου. Λοιπόν, το πρόγραμμα συμπεριλαμβάνει. Έχουμε το αρσενικό θηλυκό σκυλί για στήρωση, αποπαρασίτωση, ορολογικός έλεγχος, αιματολογικός. Και από εκεί και μετά κρίνεται εάν το σκυλί θα έχει κάποια αρρώστια την οποία δεν μπορεί να θεραπευτεί ή οτιδήποτε θα πάει για ευθανασία ή θα γίνει η θεραπεία του, στο οτιδήποτε από εκεί. Και αυτό δεν έχουμε κάτι άλλο στο πρόγραμμα. Και τσιπάρις. Και αντιληψικός εμβολιασμός. Το πρόβλημα τώρα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι καταρχήν εγώ θέλω να ευχαριστήσω τους κτηνιάτρους που τόσο καιρό που δεν έτρεχε το πρόβλημα μας βοήθησαν και πηγαίναμε σκυλιά και για στήρους και για οτιδήποτε χρειάζεται χωρίς να έχουν υπογράψει σύμβαση. Και είναι προς τιμή τους αυτό και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα για αυτή τη μεγάλη βοήθεια που μας έχουν δώσει. Και εγώ και οι συνάδελφοι πάντα έχουμε βοηθήσει σε αυτό και όλες τις φορές και φιλοκερδός. Αυτό να το λέμε, γιατί ακούγονται πάρα πολλά. Λοιπόν, το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί τώρα με το Φιλοζωικό Σύλλογο ήταν για το λόγο χώρο που έχουμε νοικιάσει σαν Δήμος του κυρίου Μαριόλα. Όχι με το Φιλοζωικό Σύλλογο και με την Ομοσπονδία. Όχι. Η Ομοσπονδία εμπλάκηκε μετά το Φιλοζωικό Σύλλογο, να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να έχουν αλληλομηνήσεις οι δύο υπεύθυνοι που πήγαν. Τέλος πάντων, ο πρόεδρος του Φιλοζωικού και ο κύριος Μαριός θα τα βρουν μεταξύ τους, δεν μας αφορά. Τώρα, όσον αφορά για το ελόγο κτίριο, για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σωστή βάση. Το ελόγο κτίριο το χρησιμοποιούμε σαν κτίριο λιγοήμερης παραμονής και αποθεραπείας για τα ζώα που βρίσκονται στο πρόγραμμα. Δεν είναι κάποιο καταφύγιο το οποίο θα έπρεπε να έχει και νόμιμη άδεια. Μακάρι να είχε νόμιμη άδεια και να το χρησιμοποιούσαμε σαν καταφύγιο. Άρα, προσέχτε, ο νόμος ορίζει ότι μέλος του Φιλοζωικού Σωματείου ή κάποιος που είναι σε ομάδα ζωόφιλων έχει δυνατότητα, θα σας διαβάσω τον νόμο, επιτρέπεται σε Δήμο ή ζωοφιλικό σωματείο, το οποίο δεν διαθέτει την ανάλογη υποδομή, να συμβάλλεται με μέλος ζωοφιλικού σωματείου ή ομάδα ζωόφιλων που διαθέτει μικρό χώρο για ολιγοήμερη παραμονή ζώων μέχρι αποθεραπείας και επανένταξης. Τώρα, για ολιγοήμερη παραμονή που λέμε εμείς, εγώ δεν έχω ορίσει 5-10 μέρες, αυτό το κρίνει ο κτηνίατρος που παρακολουθεί τα ζώα. Αν είναι έτοιμο. Αλλά πρέπει να είναι κατάλληλο το
Είναι κατάλληλο που έχει πάρει τις άδειες. Η διεύθυνση κτηνιατρικής και ζωικής. Να σας δείξω εγώ τα χαρτιά από τις καταγγελίες που έκανε το Φιλοζωικό Σωματείο. Εχθές ήμουν, προχθές ήμουν στην διεύθυνση. Ναι, τι λέει, για διαβάσαμε. Είναι για αποθεραπεία για τις μέρες που μας χρειάζεται. Για τις 3 έως 5 μέρες το πολύ αποθεραπεία. Ο χώρος κρίνεται κατάλληλος και μόνο γι' αυτό. Δεν θα υπάρχει παραμονή σκυλιών αδέσποτων στο χώρο παρά εκτός μόνο του προγράμματος και κανένα άλλο. Συγγνώμη κύριε Κωνσταντίνου, να ρωτήσω κάτι. Μιλάμε για το χώρο. Ποιο έγγραφο έχετε, πείτε μου. Θα σας πω. 17 Νοεμβρίου του 2015, αριθμό πρωτοκόλλο 7642. Ωραία, ναι. Ωραία, λοιπόν. Είναι ένας χώρος που είναι πρώτον στο περιθώρι και ο νόμος λέει ότι πρέπει να είναι κάπου πιο κοντά. Προκειμένου να είναι προσβάσιμος ο χώρος για να μπορούμε και εμείς σαν βιοζωικοί να μπορέσουμε και εμείς να βοηθήσουμε. Σωστά. Πρώτον. Δεύτερον, ο κύριος ο εν λόγω είναι αντίθετος σε συνεργασία με τη φιλοζωική. Κατά την αυτοψία υπήρχαν 21 φιλοξενούμενα ζώα σε πολύ καλή θρεπτική κατάσταση και κλινικά υγιή. Οπότε, πώς κακοποιούνταν τα ζώα αφού οι κτηνίατροι τα είδαν κλινικά υγιή. Για πείτε. Και να ρωτήσω κάτι άλλο να ρωτήσετε την Ομοσπονδία θέλει να ρωτήσετε. Εσείς που τα παίρνετε τα ζώα και θέλετε να τα πάρετε τα ζώα, ποιος μου λέει εμένα ότι ο χώρος σας είναι πιο ικανός από τον κύριο Μαριόλα. Για πείτε μου. Κανονικά θα έπρεπε να έχετε ένα χώρο εσείς. Δεν καταλαβαίνω γιατί το θέμα μας είναι ο κύριος Μαριόλας αυτή τη στιγμή. Γιατί εσείς μου το θέσατε. Όχι, εσείς το θέσατε. Όχι, το θέσαμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Ότι εμείς αυτό το χώρο έχουμε και με αυτό μπορούμε να συνεργαστούμε. Γιατί όσες φορές. Μου είπατε άλλο χώρο, μου βρήκατε άλλο χώρο. Μισό λεπτό. Έχει η Δημαρχία του κόσμου τους χώρους. Γιατί δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παραδείγματος χάρη το σχολείο στο Πεντέλι. Θέλετε να μου πείτε ότι δεν υπάρχουν άλλοι χώροι που είναι πιο κοντά, πιο προσβάσιμοι, με συγχωρείτε. Ο νόμος λέει μέσα ότι πρέπει να υπάρχουν 2 υπάλληλοι του Δήμου με ένα αυτοκίνητο και συνυπουργώντας και οι φιλοζωικοί να μπορέσουν να τα νοσηλεύσουν τα ζωάκια και να ξαναγυρίσουν μετά από την αποθεραπεία με την σύμφωνη γνώμη των κτηνιάτρων στο φυσικό του χώρο. Σωστά. Ναι, λοιπόν, γιατί δηλαδή πρέπει να έχουμε πάντα το περιθώριο μπροστά μας τη στιγμή που μπορούμε να έχουμε καλύτερες επιλογές. Ωραία. Εντάξει, εγώ συμφωνώ. πιο προσβάσιμο χώρο. Βεβαίως θα σας δώσω. Εσείς έχετε κάποιο χώρο και κάποιο όχημα το να τα μεταφέρετε και να τα πιάνετε. Με ποια εμπειρία. Ναι. Με ποια εμπειρία. Ναι. Γιατί ποια εμπειρία έχει ο κύριος Μαριόλας. Έχει από το 2000 από δύο. Αυτό δεν μου λέει τίποτα εμένα. Έχει κάποιο χαρτί που το αποδεικνύει αυτό. Και εγώ μπορώ να σας πω από το 2005. Υπάρχουν άνθρωποι, με την ίδια λογική υπάρχουν άνθρωποι. Μπορείτε, βάσει νόμου, να έχετε 2 υπαλλήλους από τη Δημαρχία, με ένα αυτοκίνητο και με τη βοήθεια τη δική μας, να βρούμε ένα πιο προσβάσιμο χώρο, πιο κοντά, γιατί παραδείγματος χάρη εμείς δεν μπορούμε να πάμε στο περιθώριο, αλλά και να πάμε. Πολύ αμφιβάλλω αν ο κύριος Μαριόλας θα δεχτεί τη βοήθειά μας. Εσείς όλα αυτά φιλοκερδός μου τα λέτε, έτσι. Γιατί έχω κάποιο κέρδος εγώ, κυρία, τι θέλετε. Όχι, σωστό, αυτό το απαντήσετε. Αφιλοκερδός θα τα κάνετε όλα αυτά. Ναι. Μα μέχρι σήμερα αφιλοκερδός κάνω ό,τι κάνω. Εσείς μπορεί να μην ξέρετε τι κάνω, αλλά εγώ ξέρω τι κάνω. Βεβαίως αφιλοκερδός. Και πολλές φορές με δικά μας έξω. Δεν κατάλαβα, εμείς πληρώνουμε τους γιατρούς πολλές φορές, εμείς πληρώνουμε τα φάρμακα, εμείς πληρώνουμε τη σύντηση και τα πάντα. Εσόδου, ποιος είναι ο κτηνίατρος που το κουράει το κάθε ζώο, ποιος το ελέγχει, όλα. Τι μπαίνει, τι βγαίνει. Πότε βγαίνει τα πάντα. Ωραία, κύριε Σταματόπουλε, κάτι άλλο. Στις 15 Ιανουαρίου του 2015 σας έχει κάνει ο Φιλοζωικός Σύλλογος Τρίπολης με αριθμό πρωτοκόλλου 42-73 κάποιες προτάσεις. Ωραία. Δεν έχουμε πάει από τον 9ο μέχρι τον 12ο σήμερα. Ούτε μπήκατε στη διαδικασία ούτε να μας δώσετε μία απάντηση. Γιατί. Περιμένετε. Εμείς με τον κύριο Ζαφυράκη και του τα είπα όλα τηλεφωνικώς. Του λέω θα σας κάνω έγγραφο και μου λέει δεν χρειάζεται. Και να σας απαντήσω σε όλα αυτά που μου ζητάτε. Έτσι. Μπράβο, να σας το πω κι εγώ. Συγκρότηση πενταμελούς επιτροπής όπως ορίζει ο νόμος. Είμαστε εδώ. Για το σύμφωνο συνεργασίας. Είχε γίνει από 14 Αυγούστου. Η Πενταμελής Επιτροπή. Ωραία. Για το σύμφωνο συνεργασίας μεταξύ Δήμου και Φιλοζωικού Σωματείου δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει για το λόγο ότι οι κατατοστάνων φιλοζωικές ενώσεις και σωματεία πρέπει να εγκριθούν από τον αρμόδιο Δήμο, οφείλουν να διαθέτουν υποδομή συνιστάμενη στην ύπαρξη κατάλληλων σχετικών εγκαταστάσεων ή οχημάτων μεταφοράς ζώων και ανθρώπινο δυναμικό με εμπειρία στο χειρισμό των ζώων. Και αυτά γίνονται με απόφαση του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης. Έρωσα τον κύριο Ζαφυράκη, έχετε κάποιο χώρο να έρθουμε να δούμε, έχετε κάτι? Όχι. Οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε σύμφωνο συνεργασίας.
Ενώ αν αποκτήσουμε χώρο δηλαδή, εννοείται ότι μπορούμε να κάνουμε σύμφωνα. Χώρος και εκδίδει τις κατάλληλες προϋποθέσεις Σύμφωνα με τη διεύθυνση αυτό δεν το συζητάμε. Ναι. Λοιπόν, δεύτερο. Πρόγραμμα στηρώσεων για 60 ζώα. Το προηγούμενο πρόγραμμα. Εδώ μου στείλει για 60. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Μετά αφού τους τα είπα εγώ. Για συνεχίστε, ναι. Εμβολιασμός 100 λέω εγώ εδώ. Πρόγραμμα στηρώσεων για 60 ζώα. Ήταν το προηγούμενο πρόγραμμα, έχει κλείσει το πρόγραμμα αυτό. Πρόγραμμα εμβολιασμού για 60 ζώα το ίδιο. Πρόγραμμα ηλεκτρονική σήμανση για 200 ζώα. Ό,τι έχουμε πιάσει θα έχουμε τις πάρει. Παραπάνω ζώα, από τη στιγμή που δεν υπήρχαν λεφτά, δεν μπορούσαν να τις πάρουν. Και ούτε πιάσαμε παραπάνω ζώα. Μάλιστα. Λοιπόν, δημιουργία δημοτικού κτηνίατρου, η μόνιμη σύμβαση με κτηνίατρου, το είπα ότι έχουμε 4 συμβάσεις με τους 4 κτηνίατρους. Λοιπόν, βάση δεδομένων στον δεσποζόμενο ζώο έχει αρχίσει. Από ό,τι έχουμε βγάλει, ρε Πέπη, η βάση δεσποζόμενων. Ναι, νομίζω από 10 Νοεμβρίου νομίζω έχει αρχίσει. Αλλά μην νομίζετε. Και νωρίτερα. 5-6 έχουν δηλώσει. Δεν έχει έρθει άλλος. Είναι πάνω από 10. 10. Λοιπόν, βάση δεδομένων δέσποτων ζώων ότι φτάνουν στην πόρτα. Τώρα θα τα δείτε όλα αυτά. Λοιπόν, δίκτυο υιοθεσίων ζώων. Όποιος θέλει να υιοθετήσει, ανοιχτοί είμαστε στους φακέλους, δηλαδή το ζώο ή αν έχει δει κάποιο ζώο έξω, να το πάρει. Δεν είμαστε αντίθετοι με αυτό, ρε παιδιά. Λοιπόν, μπορεί να πάρει το φακελό του που είναι τηλέφωνο έκτακτης ανάγκης. Τηλέφωνο έκτακτης ανάγκης υπάρχει το 15181. Έτσι, και τα δύο τα εμβολιασμού τους, πίσω εδώ η αποπαρασίτωση θα έχει γίνει. Συγγνώμη, το τσιπάρισμά του, και ανήκει στο Δήμο Τρίπολης του Οπότε, αν κάποιος το ήθελε για υιοθεσία, μπορούσε να το πάρει έτοιμο. Λοιπόν, και εδώ είναι η αιματολογική του εξέταση. Έτσι. Και το συγκεκριμένο έχει και για λεϊσμάνια, γιατί ήταν άρρωστο και το κάνουμε επιπλέον εξετάσεις. Πέρα έχουμε έτοιμη τη μελέτη και έχουμε έτοιμα και τα σχέδια τα πάντα. Πού είναι αυτό το υπόκειμο? Σας είπα, δεν έχουμε κατασταλάξει ακόμα. Η απόσταση που θα είναι από το κέντρο της πόλης θα είναι 5 έως 15 χιλιόμετρα. Θέλετε να πείτε ότι έχετε προτάσεις, δεν κατάλαβα. Έχουμε κάνει προκήρυξη για ανέβρεση υποπέδου. Ναι. Λοιπόν, στους όρους μέσα λένε ότι. Τα ξέρω και αυτά τα έχουμε συζητήσει. Ωραία. Όταν μου λέτε που είναι, θα είναι σε απόσταση από την πόλη μας. Όχι, είπατε ότι έχουμε βρει οικόπεδο. Κάτι τέτοιο μου φάνηκε ότι είπατε. Έχουμε βρει, είναι 7 οικόπεδα. Και τώρα. Μπράβο, μου είπατε έχουμε βρει οικόπεδο. Ναι, όταν λέμε έχουμε βρει. Έχουμε βρει 7 που πληρούν τις προδιαγραφές. Και τώρα περιμένουμε τις τιμές που καθένας τι ζητάει για να κατασταλάξει προς το οποίο θα νοικιάσουμε. Δεν μπορούμε να πούμε και στα 7. Τώρα περιμένετε τις τιμές. Ξέρετε, υπάρχει κάποια διαδικασία. Δεν είναι ιδιώτης, είναι δήμος εδώ και πρέπει να τηρηθούν κάποιες διαδικασίες. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ξέρω από δημόσιες θέσεις. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Λοιπόν, έχουμε έτοιμα τα σχέδια, ορίζονται τα σχέδια, οι θέσεις πώς θα είναι, βάσει νόμων. Έχουμε και μια φωτογραφία εδώ, γιατί είχαμε δει από το κοινοκομείο της Κατερίνης που κατασκευαζόταν. Και πιστεύουμε μέσα στον χρόνο να το έχουμε υλοποιήσει. Πιστεύουμε. Αλλά ποιο είναι το θέμα? Ότι τα φτιάχνεις με δικά σου έξοδα και μετά παίρνεις την εν λόγω επιχορήγηση. Αυτό είναι το κακό. Το κράτος δυστυχώς έχει κλείσει τις κάνονες με τα χρήματα να στέλνει στους Δήμους και πλέον οι Δήμοι είναι αναγκασμένοι από δικά τους έσοδα να μπορούν. Θα τα πάρουμε όμως. Το θέμα είναι να βρούμε τα έσοδα πρώτα να το φτιάξουμε. Εκείνο είναι το θέμα μας. Σας καταλαβαίνω τι μου λέτε. Πριν από λίγο μου είπατε ότι θα πάτε στο νερό 1 ευρώ σε όλη την πόλη. Για τα δέσποτα. Όλα αυτά θα τα κάνουμε. Να κάνουμε κάποιες κινήσεις σε συνεργασία και φιλοζωική, να μας δίνουν κάποια χρήματα. Δεν γίνεται αυτό το πρόβλημα. Αν υπάρχει καλή πρόθεση, μπορούμε να βοηθήσουμε και εμείς προκειμένου να γίνει λίγο πιο γρήγορα. Γιατί δυστυχώς τα ζώα έξω δεν μπορούν να μας περιμένουν. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι εσάς που αντιπροσωπεύει το φιλοζωικό σωματείο. Εσείς θα δεχτείτε δηλαδή όταν θα γίνει το καταφύγιο με νόμιμη άδεια να μένουν τα ζώα παραπάνω μέσα? Εγώ αυτό θέλω να μου πείτε. Δεν κατάλαβα. Πέστε το μου πάλι, δεν κατάλαβα. Θα δεχτούμε. Ο νόμος ορίζει ότι στο καταφύγιο πάλι θα μένονται για αποθεραπεία μέσα τα ζώα. Δεν θα μένετε μόνιμα. Βεβαίως. Έτσι. Οπότε, εσείς δηλαδή αν θα φτιάξετε το μόνιμο καταφύγιο, θα αφήνουμε τα ζώα παραπάνω μέσα? Όχι. Θα ξαναγυρίζουν το φυσικό του περιβάλλον. Το φυσικό του περιβάλλον. Αλλά το φυσικό του περιβάλλον, κύριε Σταματόπουλε, για να είδετε, να είμαστε ειλικρινείς και να πατάμε στη γη, είναι σε μία εβδομάδα, σε 2, ή θα αρρωστήσουν, ή θα τα χτυπήσει κανένα αυτοκίνητο και θα ξαναπάνε πάλι μέσα. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι μέσα από το καταφύγιο και με τη φιλοζωική να μπορέσουμε να κάνουμε υιοθεσίες, να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια πράγματα προκειμένου να διευκολύνουμε τη ζωή των ζώων.